Καλησπέρα σας. Αυτή είναι η πρώτη αστρονομική παρατήρηση που θα σας δείξουμε, η οποία πραγματοποιήθηκε με το τηλεσκόπιο που πλέον διαθέτει το σχολείο μας και το έχουμε για το μάθημα της αστρονομίας. Στην πρώτη αυτή αστρονομική παρατήρηση θα σας δείξουμε τρία διαφορετικά ουράνια σώματα. Θα σας δείξουμε ένα πλανητικό νεφέλωμα, ένα αστρικό σμήνος και έναν ήλιο. Θα ξεκινήσουμε με το πλανητικό νεφέλωμα, το οποίο ο τίτλος του είναι NGC 7662 ή αλλιώς μπλε νεφέλωμα χιονόμπαλας. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη φωτογραφία την οποία θα δούμε. Είναι ένα πολύ δημοφιλές πλανητικό νεφέλωμα, το NGC 7662. Έχει φαινόμενο μέγεθος 8,3 και νεφελώματα σαν και αυτά αντιπροσωπεύουν ένα από τα στάδια της εξέλιξης που υφίστανται τα αστέρια, όπως ο ήλιος μας, όταν τελειώνουν τα καύσιμά τους. Ας περάσουμε να δούμε μερικά στοιχεία. Το NGC 7662 είναι ένα πλανητικό νεφέλωμα το οποίο βρίσκεται στο βόρειο αστερισμό της Ανδρομέδας. Ανακαλύφθηκε το 1784 από τον Άγγλο αστρονόμο William Herschel. Απέχει 5.100 έως 6.000 έτη φωτός. Η πραγματική του διάμετρος του είναι 20.000 αστρονομικές μονάδες και στο κέντρο αυτού του πλανητικού νεφελώματος υπάρχει ένας μεταβλητός αστέρας 12 έως 16 MAG και ο αστέρας αυτός είναι ένας νάνος αστέρας, γαλαζοπός, και η θερμοκρασία του αγγίζει τους 75.000 βαθμούς Κέλβιν. Ας δούμε μία ακόμα φωτογραφία με αυτό το πλανητικό νεφέλωμα. Στο γενικό κατάλογο περιγράφεται ως θαυμάσιο πλανητικό ή δακτυλοειδές νεφέλωμα, πολύ φωτεινό. Το σχήμα του είναι ελλειπτικό. Και μία ακόμα φωτογραφία με μεγαλύτερο zoom. Να πούμε ότι είναι αρκετά μικρό σε γωνιακό μέγεθος και έχει μπλε μεταβλητό πυρήνα. Το φαινόμενο οπτικό μέγεθος είναι 8,3. Ας περάσουμε να δούμε τώρα ένα αστρικό σμήνος, το οποίο έχει την ονομασία NGC 6229. Ας περάσουμε να δούμε την πρώτη φωτογραφία. Τα αστρικά σμήνη δεν είναι τίποτα άλλο από μια συγκέντρωση αστέρων που το σχήμα τους είναι σχεδόν σφαιρικό και περιστρέφονται γύρω από το κέντρο ενός γαλαξία ως δορυφόρους. Το NGC 6229 έχει φαινόμενο μέγεθος 9,4. Όλα αυτά τα αστέρια είναι λόγω της βαρύτητας συνδεδεμένα μεταξύ τους. Το NGC 6229 είναι ένα σφαιρικό αστρικό σμήνος που βρίσκεται στον αστερισμό του Ηρακλή. Ανακαλύφθηκε από τον Βρετανό αστρονόμο William Herschel 12 Μαΐου του 1787. Βρίσκεται σε απόσταση περίπου 100.000 ετών φωτός από τη Γη. Και να περάσουμε στο τρίτο, το οποίο είναι ένα αστέρι, ένας ήλιος δηλαδή, ο οποίος έχει την ονομασία Vega ή Vegas. Αυτή είναι η πρώτη φωτογραφία. Νομίζω είναι ξεκάθαρο για ποιο ουράνιο σώμα μιλάμε. Ο Βέγας βρίσκεται στον αστερισμό του Λύρα. Απέχει 25 έτη φωτός και μαζί με το Σύριο και τον Αρκτούρο είναι τα φωτεινότερα αστέρια στη γειτονιά του ήλιου. Για την ακρίβεια είναι ο δεύτερος σε φωτεινότητα ολόκληρου του βορείου ημισφαιρίου και ο πέμπτος λαμπρότερος σε όλη την ουράνια σφαίρα. Ο Βέγας ήταν το πρώτο άστρο μετά τον ήλιο που φωτογραφήθηκε και ήταν το πρώτο άστρο του οποίου το φάσμα καταγράφηκε. Ευχαριστούμε πολύ.